Σε χαιρετώ και σε καλωσορίζω, φίλε επισκέπτη. Και μείνε λίγο σε αυτό το βίντεο, γιατί θα μάθεις μερικές αλήθειες και παραχαράξεις περί Ορφέα και ελληνισμού που δεν θα τις βρεις εύκολα αλλού και πολύ πιθανόν να μην τις βρεις και καθόλου κάπου αλλού. Και τη συνάντησα καθώς ερευνούσα, μελετούσα και μετέφραζα το τελευταίο μου βιβλίο που κυκλοφόρησα τώρα στις αρχές του Οκτωβρίου. Αυτό έκδοσε όπως πάντα και με μεγάλη μου τιμή και χαρά θα σας το παρουσιάσω εν συντομία σε αυτό το βίντεο. Είναι η τέταρτη αισίως επιλεκτική μετάφραση που κάνω και η οποία είναι η Ορφική ύμνη. Για όσους ασχολούνται με μουσική και θέλουν επιτέλους να κατανοούν τι λένε στα αρχαία ελληνικά ύμνη του Ορφέα, αυτή η μετάφραση είναι εγγύηση. Όπως εγγύηση είναι και για όλους όσους ενδιαφέρονται ειλικρινά να μάθουν και να αναγνωρίσουν επιτέλους τους περισσότερους από τους αληθινούς θεούς και θεότητες που υπάρχουν γύρω μας, από την αρχή του κόσμου μέχρι την αιωνιότητα, γιατί είναι 88 ύμνοι, δεν έχει όλους τους θεούς και θεότητες, έχει τους περισσότερους και φυσικά μέσω αυτών των ορφικών προσευχών και ύμνων να τους τιμήσουν. Όπως επίσης και για όσους φυσικά θέλουν να έχουν μια σωστή και πάρα πολύ καλή μετάφραση των ύμνων του Ορφέα, καθώς ο Ορφέας είναι ο πυρήνας όλων των θρησκειών και των μυστηρίων τους. Μέσα στο βιβλίο αυτό εντωμεταξύ έχω διορθώσει και τα αρχαία κείμενα, όσο μπόρεσα βέβαια, γιατί υπάρχουν 3 με 4 αρχαία πρωτότυπα κείμενα του Ορφέα λόγω διαφοράς σε διαλέκτους, όπως δωρική, ιωνική και πάει λέγοντας, αλλά και λόγω διαφορετικών λέξεων σε κάποιους στίχους, όπως θα διαπιστώσετε και από μόνοι σας όσοι τα αγοράσετε. Και όλα αυτά υπάρχουν σε κάθε ύμνο, οι διαφορετικότητες τους υπάρχουν σε κάθε ύμνο, ώστε να μην κουράζει, αλλά και σε κάθε μετάφραση, ώστε να μπορείτε να κατανοήσετε και να δείτε από μόνοι σας το νόημα και τη σωστή απόδοση του νοήματος των λόγων του Ορφέα μέσω των ύμνων του. Αυτά τα ολίγα θα πω για το τελευταίο μου βιβλίο και όποιος δεν θέλει σε έντυπο ή σε PDF ακόμη μορφή για να το έχει και στο φορητό του τηλέφωνο, μπορεί να βρει σύνδεσμο κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή μαζί με τις υπόλοιπες 3 μεταφράσεις μου που επί της ευκαιρίας το σαλούστιος περί θεών και κόσμου αξίζει. Για όποιον θέλει να ανοίξει τα μάτια του για την αληθινή θρησκεία, πραγματικούς θεούς όπως και για θέματα πλάτης ζωής που ισχύουν μέχρι και σήμερα, αξίζει. Όμως, για να μπει στο πνεύμα του ελληνισμού, όπως έχω ξαναπεί, και των αληθινών θεών, σου προτείνω εκτός αυτών τον κορμό όλης της μυθολογίας, στον οποίο είναι μέσα σχεδόν τα πάντα. Όλη η ελληνική γραμματεία, όλοι οι συγγραφείς, από φιλοσόφους, ρήτορες, επιστήμονες και οποιοδήποτε σχεδόν βιβλίο της αρχαίας ελληνικής παιδείας και να διαβάσεις, θα έχει παραπομπή σε κάποιον από τους μύθους, ήρωες και τις ιστορίες που υπάρχουν μέσα σε αυτό το βιβλίο, το οποίο φυσικά δεν είναι άλλο από τη βιβλιοθήκη του Απολόδωρου. Είναι η βάση και ο πυρήνας του ελληνισμού, είναι η βίβλος του ελληνισμού. Δεν θα πω περισσότερα, όποιος έχει μυαλό το κατάλαβε ήδη. Στο συγκεκριμένο βιβλίο ασχολήθηκα πιο πολύ με τα σχόλια παρά με την ακριβή απόδοση του αρχαιοελληνικού κειμένου. Έχει γύρω στα 200 σχόλια με τα οποία προσθέτω, εξηγώ, συνδέω και παραθέτω πάρα πολλές πληροφορίες, εκδοχές, ιστορίες κλπ. Και στην επόμενη έκδοση θα είναι τόσο πλήρης που δεν θέλω να πω μεγάλη κουβέντα, αλλά ασχολούμαι ήδη με την επακριβή απόδοση των λέξεων του αρχαίου κειμένου και πλέον είμαι σε σημείο που θα καταγράψω όλη την ιστορία του κόσμου από το μηδέν και τη δημιουργία του, με όλους τους θεούς και όλους τους μύθους, ήρωες και ιστορίες που υπάρχουν μέχρι και το σκοταδισμό που έρχεται μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Τότε που γίνεται η άνθηση δηλαδή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, είναι το τέλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, όπου ανθίζει σιγά σιγά η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Εκεί που αναρωτιέται αν πρέπει να πάει πίσω στην πατρίδα, στην Ελλάδα, να επισκεφτεί τη Ρώμη. Εκεί είναι και που έρχεται το τέλος, πάει στη Βαβυλώνα, πεθαίνει και αρχίζει η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Δηλαδή ξεκινάει ο σκοταδισμός και μετά έρχεται και ο σκοταδισμός του μονοθεϊσμού. Όλα αυτά βέβαια από μια πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία αρχαίων ελληνικών βιβλίων που ίδιος έχω διαβάσει και έχω σημειώσει λεπτομέρειες και συμβάντα ώστε να συμπληρωθεί όλο αυτό το puzzle και να γνωρίζει επίσης πως από αυτό το βιβλίο έκανα και τη μεγαλύτερη αποκάλυψη και ανακάλυψη όλων των εποχών. Την επιβεβαίωση των θεών και της ύπαρξής τους, πράγμα το οποίο συνεχίζω και θα συνεχίζω όσο έχω αυτή τη χάρη, αυτή την εύνοια των θεών, ή όπως αλλιώς ο καθένας μπορεί να το εκλάβει, γιατί νομίζω πως μεγαλύτερη τιμή από την επιβεβαίωση σαν άνθρωπος πάνω σε αυτόν τον κόσμο ότι οι θεοί υπάρχουν και δεν είναι από κύμα φαντασίας, αλλά με στοιχεία που παρουσιάζονται μπροστά στα μάτια όλων μας στο κανάλι αυτό, βάσει των αρχαίων κειμένων και της μεγάλης μάνας γης και της μητέρας φύσης, νομίζω πως μεγαλύτερη τιμή δεν υπάρχει. Και τους ευχαριστώ γι' αυτό και από τη μεριά μου ό,τι μπορώ κάνω. Γιατί στην εποχή που ζούμε, αρκετοί κακόβολοι δημιουργούν προβλήματα σε ανθρώπους που βγάζουν τις αρέσεις, όπως είμαι και εγώ ένας από αυτούς, γιατί είναι καθαροί στην έρευνά τους. Και φυσικά το χειρότερο για αυτούς είναι ότι δεν τρώνε το κουτόχορτο. Κουτόχορτο είναι να προωθήσω τα σχέδιά τους μέσω ψευδών μυστηρίων. Εγώ δεν προωθώ τα μυστήρια που μου παρουσιάζουν, που θέλουν
να προωθώ και υπάρχει λόγος για το οποίο το κάνουν αυτό. Υπάρχει λόγος που κάνουν πλήση εγκεφάλου με μυστήρια. Όλα αυτά είναι επίτηδες τα οποία γίνονται για να βομβαρδίζουν συνέχεια τη σκέψη με ψευδή αλλά και αληθινά γεγονότα. Μπορεί να είναι και αληθινό γεγονός, τα οποία το βαφτίζουν μυστήρια. Το γιατί δημιουργούν αυτά τα μυστήρια δεν θα το πω, θα το πω σε άλλο βίντεο. Όποιος έχει μυαλό μπορεί να τα ψάξει μόνος του, άμα ασχοληθεί λίγο με την αρχαία ελληνική γραμματεία. Υπάρχουν πάρα πολλά δωρεάν πλέον στο διαδίκτυο βιβλία μεταφρασμένα. Στο Παλάσιο μπορεί να βρείτε πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία. Πάμε όμως τώρα στα πολύ γρήγορα να μάθεις 2-3 βασικές αλήθειες για τον Ορφέα και τις μεταφράσεις που κυκλοφορούν, για να μην είσαι θύμα και να μην εμπιστεύεις εύκολα πεταμενατζίδικες δουλειές του ποδαριού και της αρπαχτής, αλλά ούτε και τους σκοταδιστές που καταμαυρίζουν οτιδήποτε ληστεύουν για να έχουν στάξει στα μάτια μας, ενώ οι ίδιοι εκμεταλλεύονται τα αρχαία κείμενα και τις παραδόσεις μας. Πριν προχωρήσουμε στα του Ορφέα, πάμε να δούμε κάποια πολύ βασικά λάθη των ορφικών ύμνων που κυκλοφορούν και κάποιες παρερμηνίες που ξεδιαλύνονται μέσω των ύμνων και με λίγη έρευνα. Το πολύ βασικό λάθος που βρήκα βρίσκεται στη δωρεάν διαθεσιμότητα ενός PDF των ορφικών ύμνων, το αρχαίο κείμενο μόνο χωρίς τη μετάφραση, από τα ρήματα βραχαία, στο οποίο μέσα υπάρχουν πάρα πολλά λάθη, γιατί κάποιες λέξεις που χρησιμοποιεί δεν υπάρχουν ούτε καν στα 4 αρχαία πρωτότυπα κείμενα του Ορφέα που έχουν κυκλοφορήσει από προηγούμενους, αλλά το χειρότερο όλων είναι ότι στον ύμνο των Ερηνιών έχει βάλει 4 στίχους από τις Χάριτες. Και από τις Χάριτες τους έχει αφαιρέσει αυτούς τους 4 στίχους. Αυτό το τραγικό λάθος θα το βρείτε σε πολλές ιστοσελίδες που αντέγραψαν τους ύμνους από αυτό το PDF. Πάμε τώρα να ξεδιαλύνουμε και μια τεράστια παρερμηνία μέσω ύμνου του Ορφέα. Ο Σαββάζιος, που κάποιοι τον ονομάζουν ως το Διόνυσο, γιατί ακόμα και το λεξό Σούδα αναφέρει την ίδια εξήγηση, είναι εντελώς λάθος. Γιατί το Σαββάζιος είναι επίθετο του Διονύσου. Δεν είναι ο Διόνυσος με ξενικό όνομα, είναι επίθετο του Διονύσου, που απλά για συντομία παρέμεινε σκέτο αυτό. Όπως για παράδειγμα τον Δία το λέμε και Κρονίδη, επειδή είναι παιδί του Κρόνου. Με τον ίδιο τρόπο και ο Διόνυσος ονομάστηκε Σαββάζιος Διόνυσος, αφού Σαββάζιος είναι προσωνύμιο του Δία. Άρα παιδί του Σαββάζιου ο Διόνυσος που γεννήθηκε από τον αντίστοιχο μύθο της Εμέλης με τον Δία. Το Σαββάζιος τώρα είναι ξένη λέξη και βγαίνει από το Σαββάζο, δηλαδή ευάζω στα ελληνικά. Απλά οι ξένοι τον ευασμό προς τιμήν του Δία, του Διόνυσου και του Βάκχου, που υπήρχε επίσης και σε πάμπολες άλλες γιορτές, το λέγανε στη γλώσσα του Σαββασμό και τις Βάκχιες Σάβες. Και έτσι λοιπόν οι Έλληνες τίμησαν τον συγκεκριμένο Διόνυσο όχι ως Ευάζιο, γιατί ο Ευασμός, είπαμε, ήταν γενικό σε πολλές γιορτές του Βάκχου, αλλά τον τίμησαν αφιερώνοντας του μια γιορτή με το όνομα Σαββάζιος Διόνυσος, σαν ακόμα μια μορφή και ιδιότητά του. Όπως βλέπεις και στην οθόνη, στον ύμνο ο Ορφέας επικαλείται το γιο του Κρόνου, το Σαββάζιο, όπως τον αποκαλούσαν οι ξένοι, δηλαδή το Δία Ευάζιο, αυτόν που ευάζει, και μας λέει πολύ λεπτομεριακά μάλιστα και το μύθο του ότι αυτός είναι που τη συναρμολόγησε κιόλας πριν το ράψει στο μυρό, συνεχίζοντας έτσι την κυοφορία, μέχρι να συμπληρωθούν οι 9 μήνες ώστε να γεννηθεί ο Διόνυσος. Η δεύτερη παρερμηνία που έχω δει να κυκλοφορεί είναι ότι κάποιοι θεωρούν το μουσαίο, στον οποίο ο Ορφέας απευθύνεται στον πρώτο του πάνθεο ύμνο, όπως στον ίδιο μουσαίο αναφέρεται και στα αργοναυτικά του. Αλλά ο μουσαίος δεν είναι ούτε κάποιο παιδί ή απογονός του, ούτε μαθητής του, αλλά ούτε και κάποιος άνθρωπος παρά ο Θεός Απόλλωνας. Ο μουσαίος που αναφέρεται ο Ορφέας και μιλάει προς αυτόν είναι ο Απόλλωνας. Και εδώ έρχονται και οι σημαντικότερες πληροφορίες περί Ορφέα, ενώ τις λεπτομέρειές τους θα τις αφήσω για όσους αγοράσουν το βιβλίο μου και ίσως σε κάποιο πιο διασκεδαστικό βίντεο μαζί με άλλες παρερμηνίες και παρεξηγήσεις να κάνω κάποια αναφορά για να γελάσει και ο κάθε παραπληροφορημένος. Ο Ορφέας λοιπόν, φίλε μου ακροατή, γεννήθηκε κατ' επίκληση του Θεού Απόλλωνα από τη Μούσα Καλλιόπη και τον Ιάουρο. Και ήταν ο πρώτος και ο μόνος καταγεγραμμένος χορτοφάγος που δεν είχε φάει ποτέ στη ζωή του κρέας, αλλά ούτε και αυγά. Και είναι, αν όχι ο μόνος, ένας από τους πρώτους της εποχής του, που μετά το θάνατο της αγαπημένης του γυναίκας απήχε παντελώς και από τις ερωτικές απολαύσεις. Τις αρχικές όμως απολαύσεις, για να το θέσω καλύτερα, γιατί ο έρωτας, για να μην μπερδεύονται κάποιοι, στην αγνή του μορφή και ερμηνεία είναι η έλξη προς το ωραίο. Οτιδήποτε μας έλκει, μας τραβάει, επειδή μας αρέσει, δεν σημαίνει απαραίτητα πως είναι μόνος αρκικός. Και λόγω αυτού του τρόπου ζωής, το Ορφέα καθιερώθηκε και ονομάστηκε ορφικός βίος, τον οποίο ακολούθησαν όλοι οι μετέπειτα φιλόσοφοι, ιερείς, μάντες, αηδοί και λοιποί, και φυσικά όχι σε τέτοιο βαθμό όσον αφορά τις αρχικές απολαύσεις ή τη διατροφή τους, όπως θα διαπιστώσετε όσοι έχετε ασχοληθεί με αρχαία ελληνική γραμματεία, και πολύ πιθανόν μάλιστα ο Ορφέας να ήταν ο μόνος στην τότε εποχή που έφτασε σε τέτοιο βαθμό να ζει όπως είναι κάποιοι ελάχιστοι μοναχοί σήμερα, ενώ υπήρξε ο ιδρυτής των περισσότερων μυστηρίων και γιορτών του Διονύσου.
Από αυτόν τον τρόπο ζωής του Ορφέα καταρρίπτονται πάρα πολλά ψέματα που υπόθηκαν κυκλοφορούσαν και κυκλοφορούν ακόμα για τον Ορφέα, τις γιορτές, τα ιερά μυστήρια και τους αρχαίους Έλληνες φυσικά, τα οποία θα τα βρείτε στο βιβλίο μου και σε κάποια μελλοντικά μου βίντεο. Πάμε τώρα και για το δωράκι του καναλιού. Δεν είχα κάνει ως τώρα κάποιο δωράκι από τα βιβλία που έχω γράψει ως τώρα. Οπότε είναι ευκαιρία μετά από το τέταρτο βιβλίο που εκδίδω να κάνω και ένα μικρό διαγωνισμό για όσους ενδιαφέρονται και θέλουν να τους δώσω δωρεάν κατά σειρά. Ο πρώτος θα πάρει 3 βιβλία συν το Φερεκίδη. Το Φερεκίδη δεν τον υπολογίζω καν μες στα βιβλία. Θα το δώσω τώρα και στους 3. Ο πρώτος θα πάρει και τα 3 βιβλία συν το Φερεκίδη και τα 4 δηλαδή. Ο δεύτερος θα πάρει τα 2 συν το Φερεκίδη 3. Και ο τρίτος κατά σειρά θα πάρει ένα βιβλίο, τους Ορφικούς Ύμνους συν το Φερεκίδη. Ο δεύτερος θα πάρει τους Ορφικούς Ύμνους και το Περιθεών και Κόσμο του Σαλούστιου. Ο τρόπος που μπορείς να συμμετέχεις είναι πάρα πολύ απλός. Το μόνο που χρειάζεται είναι να κάνεις μία ανάρτηση σε ομάδα του Facebook που ασχολείται γενικά με αρχαία Ελλάδα, μυθολογία, ιστορία, αρχαιολογία και λοιπά συναφή θέματα, και η οποία ομάδα έχει πάνω από 1000 μέλη. Το αν είναι δημόσια ή ιδιωτική ομάδα δεν παίζει κανένα ρόλο, αλλά δεν θα πρέπει να έχει γίνει η ίδια ανάρτηση στην ομάδα αυτή πριν από τη δικιά σου. Βάσει ημερομηνίας εννοείται, μεταξύ 13/12 που ξεκίνησε αυτό το βίντεο μέχρι 12 Πρώτου που λύγει η διάρκεια συμμετοχής. Η ανάρτηση που πρέπει να κάνεις είναι να βάλεις το σύνδεσμο του βίντεο που μιλάει για τη μεγαλύτερη ανακάλυψη και αποκάλυψη όλων των εποχών, την οποία βλέπετε σε αυτό το κανάλι βέβαια, την επιβεβαίωση δηλαδή της μυθολογίας και της ύπαρξης των θεών από τη μεγάλη θεά και μητέρα όλων τη γη και τη μάνα φύση. Και πάνω από το σύνδεσμο αυτόν, σαν τίτλο, σαν κείμενο, να βάλεις η μεγαλύτερη αποκάλυψη και ανακάλυψη όλων των εποχών ή η αποκάλυψη έχει ήδη αρχίσει. Ένα από τα δύο. Αν θες μετά τον τίτλο στην επόμενη γραμμή να γράψεις κάτι δικό σου, δεν υπάρχει κανένα θέμα, αρκεί να είναι σωστό και συναφή με το θέμα του καναλιού και την αποκάλυψη των θεών και της μυθολογίας. Μόλις κάνεις την ανάρτηση, εγκριθεί και εμφανιστεί στην ομάδα που επέλεξες, μου στέλνεις το σύνδεσμο στο email που θα βρεις εδώ στο YouTube στην καρτέλα που έχει τις πληροφορίες του καναλιού, και εγώ στις 12 Πρώτου θα ελέγξω όλες τις αναρτήσεις αν πληρούν τα κριτήρια που μόλις είπα πιο πάνω, και οι 3 πρώτοι έγκυροι που θα στείλουν κατά χρονολογική σειρά τους συνδέσμους τους θα κερδίσουν και με τη σειρά τα ανάλογα βιβλία μου. Μέχρι τις 15 Πρώτου θα επικοινωνήσω με τους νικητές ώστε να παραλάβετε σε έντυπη μορφή τα βιβλία μέσω του ταχυδρομείου του ΕΛΤΑ με αριθμό εντοπισμού, χωρίς καμία οικονομική επιβάρηση για τα έξοδα αποστολής. Απλά θα πρέπει να πάτε να τα παραλάβετε από το ταχυδρομείο της περιοχής σας. Αυτά τα ολίγα, φίλε επισκέπτη. Καλή επιτυχία σε όσους θα συμμετέχουν, καλή δύναμη σε όλους, καλή αφύπνιση και καλή επάνωδο. Και φυσικά καλή χρονιά σε όλους, καλές γιορτές να έχετε. Τα λέμε του χρόνου τώρα 12 Πρώτου, στο επόμενο βίντεο.